Κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, κυρία Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριοι συνάδελφοι, στρατηγέ μας, κυρία εκπρόσωπος της Ένωσης Τριπολιτών, συνδημότησες και συνδημότες, φίλες και φίλοι, στις 23 Σεπτεμβρίου συμπληρώθηκαν 199 έτη από την άλωση της Τριπολιτσάς, δίνοντας σε όλους μια ευκαιρία για εσωτερική ανασύνταξη και επαναγνωριμία με το συλλογικό μας εγώ. Καθιερωμένη από το νεοσύστατο ελληνικό κράτος ως ημερομηνία εορτασμού του αγώνα για την άλωση της Τριπολιτσάς, η 23η Σεπτεμβρίου εφέτος αποκτά μια νέα, ιδιαίτερη βαρύτητα, καθώς η Ελλάδα, όπως και ο υπόλοιπος κόσμος, αγωνίζεται για να ξεπεράσει μια από τις μεγαλύτερες απειλές των τελευταίων δεκαετιών, τον κορονοϊό. Γιατί, αν την κοιτάξουμε πέρα και έξω από τα σύνορα που περικλείουν μια εθνική επέτειο, στην οικουμενική σημασία της μιλάει για τη συστράτευση όλων σε έναν κοινό ιερό σκοπό. Την προάσπιση της ελευθερίας μας, του δικαιώματός μας σε μια κοινωνία προοπτικής και ελπίδας. Η εθνική παλιγγενεσία που με την ιστορική σημασία της αναφέρεται στη δημιουργία ανεξάρτητου ελληνικού κράτους, μετά την Επανάσταση του 1821, μιλάει τώρα στις καρδιές μας και με τη συμβολική σημασία της ως Ανάσταση, Αναγέννηση, αρχή μιας νέας ζωής. Ο εορτασμός της επετείου κάθε χρόνο, αλλά και στις εκδηλώσεις των 200 ετών, ακριβώς ένα χρόνο από σήμερα, είναι μια σημαντική ευκαιρία τολμηρού απολογισμού, αλλά και ζωογόνου περίσκεψης, αναστοχασμού και εθνικής αυτογνωσίας. Ο Δήμος μας για το επόμενο χρόνο προγραμματίζει εκθέσεις, εκδόσεις βιβλίων, ξεναγήσεις στα ιστορικά σημεία του τόπου μας, δράσεις, εκδηλώσεις και ό,τι άλλο πρόσφορο για να τιμήσουμε το μεγάλο γεγονός της άλωσης, να διδαχθούμε και να προχωρήσουμε στο μέλλον. Γιατί το μέλλον διαμορφώνεται από τις πράξεις όλων μας στο παρόν. Όλοι πρέπει να είμαστε παρόντες στο αύριο. Μόνο που για αυτό δεν αρκούν τα λόγια. Η πρόοδος θέλει και κόπο και τρόπο. Θέλει να δουλέψει και το σώμα και το μυαλό. Οι προκλήσεις του μέλλοντος είναι ήδη εδώ και εμείς εδώ για να τις υλοποιούμε. Κλείνοντας, φίλες και φίλοι, να δώσουμε τα συγχαρητήριά μας στα παιδιά μας που εν μέσω του θανατηφόρου ιού απέτησαν φόρο τιμής καταθέτοντας στεφάνια στο Μνημείο των Προκρήτων και σήμερα, σηκώνοντας ψηλά την ελληνική σημαία, στη Μητρόπολη μας τίμησαν όλους αυτούς που αγωνίστηκαν για την ελευθερία και την ανεξαρτησία της χώρας μας. Δεν είναι δυνατόν να μην πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στη χοροδία μας, τον Ορφέα, στα χορευτικά του Δήμου μας, το Λύκειο Ελληνίδων, τον χορευτικό όμιλο Τρίπολης, το Κέντρο Ελληνικού Χορού, το χορευτικό συγκρότημα Αρκαδιανή, την πολιτιστική κληρονομιά, τη λαογραφική εστία Τρίπολης, χοροτεχνία, τους Μωραΐτες και τον Αρκάδων Δρόμενα, που θα μας χορέψουν λεβέντικους μωραΐτικους χορούς, αλλά περισσότερο για την ανταπόκρισή τους στο κάλεσμα συμμετοχής τους σε όλες τις δράσεις του Δήμου μας. Σαράντα χρόνια
σκλαβιά και φυλακή. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνους σκλαβιά και φυλακή. Το 1779 ήρθε ο καπετάν Μπέις με το Μαυρογέννη. Έστειλε σε όλη την Πελοπόννησο προσκυνοχάρτη. Τα πήγαν και προσκύνησαν. Ο πατέρας μου αποκρίθηκε: «Δεν είναι καιρός, μωρέ, να προσκυνήσουμε». Όταν τους πολεμούσε ο πατέρας μου, του λέγανε: «Ο Λογοτρώνη, δεν κάνεις νησάφι». «Τι νησάφι να κάνω, μωρέ, που ήρθατε και χαλάσατε την πατρίδα μου». Εκατέβει ο ίδιος ο Κατσίμπερης και χάλασε τον πατέρα μου. Thank you.
θα του το γύριζα μια μέρα. Ήθελα να τον συναντήσω τώρα, να του πω Αλή Μεχμέτ Μουχτάρη, όπως αλλιώς σε λένε. Έλα να σου πιάσω το χέρι, να στο σφίξω. Να στο σφίξω που με έκανε να σκέφτομαι τη λευτεριά της πατρίδας μου. Νύχτα και μέρα αποδίνω το χαστούκι. Πήγα στη μάνα μου. Μάνα της λέω, εγώ στη Τρίπολη δεν ξαναπάω με τον Τούρκο να με δέρνει και να με περιγελά. Μια μέρα θα πάω αλλιώς, σαν ήρωας, σαν ελευθερωτής, σαν άρχοντας. Θυμήσου την κουβέντα μου, μάνα, κάποτε θα γίνεις περήφανη για το γιο σου. Έψες πρόψες σε πέρναγαν απ' τα μωρέ, απ' τα βουνά της πιάνας. Κι ακό το γέμορε παιδιά, κι ακό το γέρο του μωριά. Κι ακό το γέρο του μωριά, το γέμορε, το γέρο Θοδωράκι. Να λες τα πάμορε παιδιά, να λες τα παλικάρια του. Να λες τα παλικάρια του, να λέει μωρέ, να λέει στα παιδιά του. Παιδιά μπειρό μωρέ παιδιά, παιδιά μπειρό χινοπορός. Παιδιά μπειρό χινοπορός, πειρό μωρέ, πειρό βαρύς χειμώνας. Πέσαν τα φύμα ρε παιδιά, πέσαν τα φύλλα απ' τα κλαριά.